Η Αντζελίνα Τζολί μίλησε στη Wall Street Journal για τα προβλήματα υγείας που αντιμετώπισε κατά τους τελευταίους μήνες στις σχέσεις της με τον Brad Pitt. Κατά τη διάρκεια των γυρισμάτων της ταινίας του 2019, Maleficent, Mistress of Evil, η Τζολί παρατήρησε ότι η φωνή της είχε αλλάξει από τότε που έπαιξε για πρώτη φορά τον χαρακτήρα της Disney στο Maleficent του 2014. «Το σώμα μου αντιδρά πολύ έντονα στο στρες», εξήγησε. «Το σάκχαρο στο αίμα μου ανεβοκατεβαίνει. 6 μήνες πριν από το διαζύγιό μου ξαφνικά έπαθα παράλυση του Μπέλ. Πρόκειται για μια πάθηση που προκαλεί αδυναμία ή παράλυση τομιών που ελέγχουν την έκφραση στη μία πλευρά του προσώπου. Περιγράφηκε για πρώτη φορά ως πάθηση τον 19ο αιώνα από το Σκοτσέζο χειρουργό Charles Bell, από τον οποίο πήρε το όνομά της. Οφείλεται σε βλάβη του 7ου κρανιακού νεύρου που εκφύεται από το στέλεχος του εγκεφάλου μεταξύ της γέφυρας και του προμήκους μυελού. Διέρχεται από τον ακουστικό πόρο, ελέγχει τους μύες των προσωπικών εκφράσεων και λειτουργεί ως μέσο μεταβίβασης των αισθήσεων της γεύσης μόνο στη μία πλευρά, δεξιά ή αριστερά. Συνήθως δεν χρειάζεται θεραπεία, επειδή η κατάσταση είναι προσωρινή. Ωστόσο, πολλές φορές κρίνεται απαραίτητη η χορήγηση κορτικοστεροειδών που περιορίζουν τη φλεγμονή σε συνδυασμό με τη λήψη βιταμινών του συμπλέγματος B που συμβάλλουν στην ανάπτυξη των νευρικών κυττάρων.